Βρισκόμαστε περίπου στα μέσα του Σεπτέμβρη και καθώς έχει ξεκινήσει η εκπαιδευτική χρονιά, αρκετοί φοιτητές και μαθητές είναι στην αναζήτηση ενός νέου υπολογιστή. Στο σημερινό μας βίντεο θα φτιάξουμε αυτό ακριβώς, έναν νέο υπολογιστή ο οποίος θα προορίζεται για φοιτητική και μαθητική χρήση. Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μας. Νέο βίντεο, νέο PC Build. PC Build το οποίο θα απευθύνεται σε μαθητές και σε φοιτητές. Όσοι βρίσκεστε σε αναζήτηση στο να αγοράσετε κάποιον υπολογιστή ή να φτιάξετε κάποιον από την αρχή, ίσως αυτό το βίντεο είναι και για εσάς. Το PC Build που θα φτιάξουμε δεν θα είναι ένα gaming PC. Θα είναι ένα PC Build το οποίο θα διαλέξουμε το μπλε στρατόπεδο, θα βασιστούμε σε επεξεργαστή της Intel. Το ότι δεν θα είναι ένα gaming PC δεν σημαίνει ότι δεν θα είναι και ένα ισχυρό PC για όλες τις υπόλοιπες δουλειές. Και πρωτού περάσουμε να δούμε τα εξαρτήματα τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε στο σημερινό PC Build, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας και έχετε ενεργοποιήσει και το καμπανάκι, καθώς έτσι θα σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα ανεβάζουμε τέτοια βίντεο και όχι μόνο. Οπότε ας περάσουμε να δούμε τα εξαρτήματα τα οποία θα αποτελέσουν το φοιτητικό παύλα μαθητικό και οικονομικό PC Build που θα φτιάξουμε σήμερα. Όπως είπαμε, στο μπλε στρατόπεδο θα βασιστούμε σήμερα. Intel i3 10ης γενιάς, είναι ο 10100, είναι ένας νέος επεξεργαστής, είναι στο socket 1200, είναι το τελευταίο socket της Intel. Ο i3 βέβαια πλέον έχει γίνει ένας τετραπύρινος επεξεργαστής με 8 threads, είναι στα 65W. Και να πω την αλήθεια, το πιο πετυχημένο σχόλιο που διάβασα κάπου στο ίντερνετ είναι ότι αν δεν υπήρχαν οι Ryzen, αυτός πιθανόν να ήταν ένας i7 και όχι ένας i3. Τέλος πάντων, είναι γενικά ένας ισχυρός επεξεργαστής, είναι περίπου στα κυβικά, να το πούμε έτσι, του Ryzen του 3300X. Μόνο που αυτός έχει και ενσωματωμένα γραφικά. Είναι λίγο υποδέστερος του 3300X, δηλαδή σε κάποια σημεία χάνει. Το ότι έχει όμως τα ενσωματωμένα γραφικά είναι και ο λόγος που τον επιλέξαμε ώστε να φτιάξουμε αυτό το PC Build. Ο επεξεργαστής θα πατήσει πάνω σε μια μητρική H410M, είναι μια πολύ οικονομική μητρική από την Gigabyte, η οποία όμως συνεργάζεται άψογα με τον επεξεργαστή μας. Έχει κάποιες μικρές παροχές, δεν είναι ό,τι καλύτερο. Όπως είπαμε, θα ψιλοκρατήσουμε το κόστος σε λογικά επίπεδα ως προς τον επεξεργαστή και την μητρική. Είναι socket 1200, θα δουλέψει άνετα με τον συγκεκριμένο επεξεργαστή, δεν έχουμε κάποιο άλλο θέμα. Θα χρησιμοποιήσουμε 8 GB DDR4, θα χρησιμοποιήσουμε ένα ντυμάκι. Και ο λόγος που θα χρησιμοποιήσουμε ένα ντυμάκι είναι ότι πρώτον θα κρατήσουμε, όπως είπα νωρίτερα, λίγο το κόστος χαμηλά, αλλά αφήνουμε και το περιθώριο μελλοντικά ο χρήστης που θα αγοράσει το σύστημα αυτό να μπορεί να του κάνει αναβάθμιση και να το βάλει άλλα 8 και να το κάνει 16 GB συνολικά. 8 GB από την Patriot, είναι η σειρά Viper Gaming, είναι 3200 MHz, είναι ίσως παραπάνω από αυτό που χρειάζεται ο επεξεργαστής. Δεν ξέρω αν έχει και μεγάλη διαφορά αν δούλευε λίγο πιο χαμηλά, αλλά πλέον η διαφορά στα MHz και ως προς το κόστος είναι μικρές διαφορές πλέον. Όλα αυτά θα τροφοδοτηθούν από ένα τροφοδοτικό της Zalman, είναι 650W, έχει πιστοποίηση 80+ bronze. Εδώ, να είμαι ειλικρινής, θα μπορούσαμε να διαλέξουμε κάτι πιο μικρό, αλλά και σε αυτό αφήνουμε περιθώριο αναβάθμιση στο μέλλον, σε περίπτωση που ο χρήστης, ο φοιτητής ή ο μαθητής θέλει να παίξει και ένα παιχνίδι και προσθέσει κάποια κάρτα γραφικών στο μέλλον, να μπορεί να τη σηκώσει άνετα. Όχι πως αν διαλέγαμε ένα μικρότερο τροφοδοτικό θα υπήρχε θέμα, αλλά αυτό τέλος πάντων είχα διαθέσιμο, αυτό μπορούσα να βάλω στο PC Build. Εννοείται πως όσα εξαρτήματα σας αναφέρω τώρα θα τα βρείτε αναλυτικά κάτω στην περιγραφή. Όπως επίσης θα σας έχω και συγκεντρωτικό το PC Build το συγκεκριμένο, αλλά και κάποιες εναλλακτικές προτάσεις που μπορούμε να χαμηλώσουμε το κόστος και να σας βγει λίγο πιο οικονομικά. Δεν είπαμε για τον σκληρό δίσκο, θα χρησιμοποιήσουμε έναν SSD από την Crucial, είναι στα 480 GB, είναι ο BX500, είναι ένας αξιόπιστος SSD. Όπως και εδώ πέρα θα μπορούσαμε να βάλουμε λίγο πιο μικρό για να ρίξουμε λίγο το κόστος.
και όλα αυτά θα μπουν στο κουτί της Aerocool. Είναι το Bolt, είναι ένα απλό κουτί το οποίο έχει και κάποιες λεπτομέρειες με RGB φώτα. Και για να δώσουμε λίγο φως στο κουτί μας μέσα θα χρησιμοποιήσω και έναν έξτρα ανεμιστήρα, ένα 12 ανεμιστήρα, τέλος πάντων θα το δούμε στο τέλος αυτό. Όπως είπα και νωρίτερα, κάτω στην περιγραφή θα σας έχω αναλυτικά τα εξαρτήματα ένα-ένα από το Scrooge και συγκεντρωτικά από το Best Price. Θα σας έχω και εναλλακτικές λύσεις, οι οποίες θα βασιστούν στον επεξεργαστή και την μητρική αυτή, με κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις για να σας βγει λίγο πιο οικονομικό το PC Build. Δεν το επικοινωνώ αυτό σαν ένα φτηνό φοιτητικό παύλα μαθητικό PC Build, είναι ένα σχετικά ποιοτικό που μας αφήνει περιθώρια αναβάθμισης στο μέλλον. Είδαμε τα κομμάτια που θα αποτελέσουν το νέο μας PC Build, δεν έχω αναφέρει σε κανένα PC Build τι εργαλεία χρειάζομαι για να ξεκινήσω για να κάνω το χτίσιμο του νέου υπολογιστή. Το πιο βασικό που χρειάζεται είναι ένα κατσαβίδι, είναι το σταυροκατσάβιδο που λέμε, είναι το Philips, είναι με τη μύτη Philips που λένε οι ξένοι. Χρειάζομαι εντάξει ένα κοπίδι για να ανοίγω τα κουτιά, δεν είναι και πιο πολύ για το κουτί, για το tower χρειάζεται. Και χρειάζεται και αυτό εδώ το εργαλειάκι, το έχω πει, είναι το εργαλειάκι που σφίγγουμε τα standoffs. Είναι οι αποστάτες τέλος πάντων που βιδώνουμε στη μητρική. Αυτό είναι, ετοιμάζω το χώρο και ξεκινάμε. Και ξεκινάμε με τη μητρική, να την ανοίξουμε. Είναι μια, όπως είπα, μια πολύ οικονομική μητρική. Ωραία, εδώ πέρα είμαστε. Να βγάλουμε και ό,τι χρειαζόμαστε. Πλέον οι μητρικές, εντάξει, είναι ένα μικρό κουτί. Από ό,τι παρατήρησα, τα manual τα έχουν μικράνει πάρα πολύ, έχουν μόνο τα βασικά και σου λέει αν θες μπες στο ίντερνετ και διάβασε παραπάνω λεπτομέρειες. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μητρική μας, είναι πάρα πολύ μικρή σε μέγεθος, φαίνεται και από πάνω εδώ από την κάμερα. Έχει δύο θέσεις για μνήμες, γι' αυτό και διαλέξαμε μία οχτάρα και όχι δύο τεσσάρες. Αφήνουμε το περιθώριο μελλοντικά ο χρήστης να βάλει άλλα 8. Έχει ένα M2 slot, εμείς τώρα δεν θα χρησιμοποιήσουμε M2 NVMe ή M2 SATA τέλος πάντων. Θέλουμε να κρατήσουμε σχετικά το κόστος χαμηλά. Έχει 4 SATA, έχει USB 3.2 και έχει και δύο PCI Express μικρές για επέκταση για κάποιες κάρτες. Αρκετά μικρή σε μέγεθος, θα βάλουμε τον επεξεργαστή. Για τον επεξεργαστή, όπως είπα νωρίτερα, διαλέξαμε επεξεργαστή από το μπλε στρατόπεδο i3 10100, πλέον τετραπύρινος με 8 threads. Ο ανταγωνισμός γενικά καλό κάνει σε εμάς τους καταναλωτές, διότι οι εταιρείες αναγκάζονται, τέλος πάντων, ο ανταγωνισμός τους αναγκάζει να μην μας κοροϊδεύουν, διότι αρκετά χρόνια η Intel έβγαζε το ίδιο πράγμα, απλά το έκανε rebranding. Για την τοποθέτηση των Intel, όπως είδατε εδώ πέρα βγάζουμε, σηκώνουμε αυτό το μοχλάκι, σηκώνεται αυτό εδώ, τοποθετούμε τον επεξεργαστή, δεν μπορεί να μπει ανάποδα. Αν μπει ανάποδα δεν πατάνε τα ποδαράκια. Κλείνοντάς το θα κάνουμε ζημιά. Έχει ένα βελάκι το οποίο έχει και ο ίδιος επεξεργαστής. Βάζουμε αυτό εδώ και καθώς το βάζουμε φεύγει αυτό εδώ το πορτάκι. Μπήκε λοιπόν ο επεξεργαστής μας i3 10100. Θα βάλω τώρα και την ψύχτρα για να δείτε λίγο ξεκάθαρα εδώ πως μπαίνει. Οι ψύχτρες των Intel εδώ και δεν ξέρω και εγώ πόσα χρόνια, από το socket 775 είναι το ίδιο. Δηλαδή πάνω από 10 χρόνια. Η τοποθέτησή τους είναι ακριβώς η ίδια. Αυτή τώρα για να τοποθετηθεί έχει εδώ πέρα, αν δείτε στην πάνω κάμερα, εδώ πέρα έχει μία, ας το πούμε, σαν γραμμούλα. Όταν οι γραμμούλες είναι που δείχνουν δηλαδή προς τα έξω, είναι σε θέση έτσι ώστε να κουμπώσουν. Ενώ όταν γυρίσουμε στο έτσι, είναι όταν θέλουμε να την ξεκουμπώσουμε. Οπότε εμείς το έχουμε σε αυτή τη θέση και βάζοντάς το στις τρύπες, το πατάμε και ουσιαστικά εδώ πέρα από κάτω τα πλαστικά αυτά εκτείνονται και σφινώνει, να το πούμε έτσι, στην τρύπα. Τώρα βέβαια εγώ επειδή έχω το κουτί από κάτω πρέπει να το ανασηκώσω. Δεν είναι τώρα η καλύτερη ώρα τέλος πάντων να βάλω την ψύχτρα, απλά την βάζω τώρα για να τη δείτε άνετα από την πάνω κάμερα. Εγώ αναγκαστικά δηλαδή πρέπει να το ανασηκώσω. Ουσιαστικά είναι σε αυτήν εδώ τη θέση, μπήκε στις τρύπες, δεν έχει κουμπώσει ακόμα. Πρέπει να πατήσω στις γωνίες, να κάνει το κλακ κλακ και να πατήσει. Τώρα πάτησε. Πάστα, άφησα την εργοστασιακή αυτή που είχε. Το έχω πει σε όλα μου τα βίντεο. Αν κάποιος δεν είναι σίγουρος για το πώς και πόσο να βάλει, καλύτερα να αφήσει την εργοστασιακή. Μα έτσι κι αλλιώς
έχει την πάστα η οποία χρειάζεται για να ψήξει σωστά τον επεξεργαστή. Ο επεξεργαστής είναι 65W, είναι σχετικά ενεργοβόρος για i3, τώρα θα δούμε και στην χρήση το πόσο ζεστός είναι. Λοιπόν, βάζουμε και το πινάκι μιας που το βάλαμε. Αυτό είναι, δεν έχω να βάλω κάτι άλλο. Θα φέρω το κουτί να προετοιμάσω κουτί και τροφοδοτικό και έπειτα συνεχίζουμε. Και ήρθε η ώρα για το κουτί μας να το προετοιμάσουμε. Aerocool Volt, δεν το έχω ξαναδεί. Αυτό λογικά θα μοιάζει με το Aerocool το Cylon που είχαμε χρησιμοποιήσει στο δημοφιλές PC Build των 550€ που θα μπορείτε να το δείτε πάνω στις κάρτες, πάνω δεξιά. Είναι περίπου της ίδιας σειράς, θεωρώ ότι θα είναι και περίπου της ίδιας ποιότητας και το ίδιο μεγέθος. Αυτό είναι ένα κουτί το οποίο είναι λίγο κάτω από τα 50€ περίπου, θα το βρείτε στην αγορά. Δεν είναι δηλαδή ιδιαίτερα ακριβό. Είναι με plexiglass, τώρα θα το δείτε εδώ στο πλάι. Εδώ πέρα, πλαστικό. Όπως και το Cylon δηλαδή που είχαμε δείξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αυτό είναι εδώ το κουτάκι. Έχει εδώ πέρα κάποιο φωτάκι RGB νομίζω, θα το δούμε στο τέλος. Εδώ από πάνω έχουμε το power button, USB 3, 2 USB 2, jacks για μικρόφωνο και ακουστικά. Έχει και ένα reset κουμπάκι εδώ πέρα και έχει και ένα κουμπάκι LED, το οποίο αυτό λογικά θα αλλάζει εδώ πέρα τις λειτουργίες που θα έχουν τα φώτα τα RGB. Έχει ένα φιλτράκι εδώ από πάνω, έχει και χώρο για ανεμιστήρες. Ένα λεπτάκι να τα ανοίξω να δούμε ακριβώς τι χώρους έχει και να ξεκινήσω να προετοιμάσω να βάλουμε το τροφοδοτικό μας και έπειτα τη μητρική. Εδώ είναι τα καλώδια και εδώ πέρα μας παρέχει κάποια δεματικά όπως όλα τα κουτιά. Και εδώ το συγκεκριμένο κουτί, το κουτί μας παρέχει το εργαλειάκι αυτό που σας έδειξα νωρίτερα. Ωραία, οπότε έχουμε εδώ ό,τι μας χρειάζεται. Θα κάνουμε εδώ λίγο το κουτί στην άκρη. Θα φέρω και το τροφοδοτικό. Για το τροφοδοτικό θα μπορούσα να έχω και κάποιο πιο οικονομικό, αλλά όπως σας έχω πει, επειδή τα PC Build κάποια δεν είναι 100% δικές μου επιλογές, αλλά είναι και για το κατάστημα στο οποίο δουλεύω, αυτό είχα άμεσα και μπορούσα να χρησιμοποιήσω. Είναι όμως, δεν πάβει να είναι μια καλή επιλογή και για μελλοντική χρήση. Όπως είπαμε, εντάξει, ο επεξεργαστής αυτός δεν είναι κακός, είναι πάρα πολύ καλός. Όπως είπαμε, ο ανταγωνισμός καλό μας έκανε. Είναι 650W, θα μπορεί ο επεξεργαστής άνετα να σηκώσει μια πιο μεγάλη κάρτα γραφικών. Δηλαδή αν ο χρήστης διαλέξει να βάλει για παράδειγμα μια 1660, μια 1660 Ti και θέλει τροφοδοσία, μπορεί άνετα το τροφοδοτικό αυτό να σηκώσει μεγαλύτερες κάρτες. Ή αν χρειαστεί να βάλουμε με περισσότερες συσκευές εδώ μέσα, έτσι, άνετα, δεν έχουμε κανένα θέμα. Αλλά να επαναλάβω ότι κάτω στην περιγραφή θα σας έχω και εναλλακτικές λύσεις για κομμάτια, έτσι ώστε να σας βγει ακόμα πιο οικονομικά. Με γνώμονα όμως το να διατηρήσουμε μία ποιότητα στο PC Build μας. Λοιπόν, εδώ μας παρέχει ό,τι χρειαζόμαστε, δεν έχουμε να δείξουμε κάτι άλλο. Αυτό είναι σχετικά καινούρια σειρά στα τροφοδοτικά από την Zalman. Δεν υπάρχει σε πάρα πολλά καταστήματα, αλλά πιστεύω ότι τον επόμενο καιρό ίσως δείτε αρκετά περισσότερα καταστήματα να έχουν το συγκεκριμένο. Λοιπόν, βγάζουμε και το πίσω καπάκι. Ως προς το κουτί, είναι ένα τυπικό απλό κουτί, έχει αρκετούς χώρους, πίσω δεν έχει και τόσο πολύ πάχος. Βέβαια το καπάκι, όπως είδατε εδώ πέρα, κάνει εδώ το βαθούλωμα, να το πω έξω, το εξόγκωμα, το οποίο το εξόγκωμα αυτό θα μας δώσει λίγο χώρο στο να βάλουμε στο τέλος τα καλώδια. Δηλαδή το κομμάτι αυτό είναι λίγο στενό, εδώ πέρα ίσως έχει λίγο πιο πολύ χώρο. Θα το δούμε και στην πράξη. Αυτό δεν είναι modular, είναι full wired τροφοδοτικό. Είναι η κύρια πλεξούδα είναι μέσα σε αυτό το πλαστικό, το sleeve, αυτό το προστατευτικό. Όλα τα υπόλοιπα είναι flat, είναι πλακέ καλώδια, τα οποία βολεύουν στο να τα δένουμε και να μην πιάνουν πάρα πολύ χώρο, όπως είναι και αισθητικά πιο ωραία σε σχέση με τα στρογγυλά ή τα χρωματιστά αυτά με τα κίτρινα καλώδια. Έτσι κι αλλιώς, ως προς τις συσκευές δεν θα χρειαστούμε και πάρα πολλά καλώδια. Λοιπόν, ωραία. Διότι έχουμε μόνο έναν SSD και από ό,τι βλέπω και έχει και ένα ρεύμα το οποίο θα τροφοδοτήσει τα RGB, τα φωτάκια που έχει μπροστά το κουτί μας.
Τη Zalman δεν ξέρω πώς την ξέρετε, εγώ την ξέρω αρκετά χρόνια. Είχα μία ψύκτρα κάποια στιγμή για ένα παλιό επεξεργαστή. Είναι γνωστότερη, δηλαδή βγάζει πάρα πολλά κομμάτια, βγάζει και κουτιά, βγάζει και ψύκτρες και διάφορα τέτοια ως προς το hardware και τα περιφερειακά. Εδώ βιδώνουμε το τροφοδοτικό, μας παρέχει και όλα τα τροφοδοτικά, έτσι παρέχουν βίδες και κάποια δεματικά πλέον. Ωραία, λοιπόν, βάλαμε το τροφοδοτικό, ένα λεπτάκι θα μαζέψουμε εδώ τα καλώδια, θα τα ρίξω εδώ μέσα. Γενικά είναι ένα μικρό κουτί, μιας που το βλέπω. Θα ήταν καλύτερο αν είχαμε modular, αλλά τα modular γενικά είναι λίγο πιο μεγάλο το κόστος τους. Και εντάξει, εδώ με λίγο υπομονή, και εφόσον δεν έχουμε και πάρα πολλές συσκευές να βάλουμε, δεν έχουμε μηχανικούς δίσκους να βάλουμε εδώ πίσω, οπότε θα μπορούμε να διοχετεύσουμε κάποια καλώδια εδώ πέρα και να τα αφήσουμε, για να μην μας έρχονται ή να μην είναι στριμωγμένα εδώ στην μπροστά πλευρά. Λοιπόν, οπότε εδώ θα κατεβάσω το κουτί, να φαίνεται εδώ πιο πάνω πλευρά, και ήρθε η ώρα να βάλουμε το back panel, εννοείται πως δεν το ξεχνάμε, το back panel, το μεταλλικό, και να προετοιμάσουμε και τα stand-offs που θα πατήσει πάνω η μητρική μας για να τη βιδώσουμε. Λοιπόν, βάζουμε το back panel. Είναι προφανές από ποια μεριά μπαίνει σωστά το back panel μας. Ωραία, λοιπόν, και αν ξαναδούμε λίγο τη μητρική, χρειάζεται να βάλουμε άλλα δύο stand-offs εδώ. Ένα-δύο, είναι αρκετά μικρή σε μέγεθος και σε ύψος η μητρική, οπότε θα ανατρέξουμε εδώ στις βίδες που μας παρέχει το κουτί. Όπως είπα, να ξαναπώ ότι δεν θα είναι ένα gaming PC. Μπορεί βέβαια πολύ εύκολα να το κάνουμε gaming PC, αν βάλουμε μία κάρτα γραφικών, και αν θέλουμε βάζουμε και λίγη RAM παραπάνω, μια χαρά θα μπορεί να τρέξει και τα πιο καινούργια παιχνίδια. Ο επεξεργαστής, να επαναλάβω, έχει Ultra HD Graphics, τα 630. Για όλες τις υπόλοιπες δουλειές είναι μια χαρά, δηλαδή για δουλειά γραφείου, για εργασίες, να δούμε ταινία και να παίξουμε κάποια πολύ απλά παιχνίδια, browser games και τέτοια, δεν έχουμε κανένα θέμα. Ή κάποια παιχνίδια emulator, έτσι, που είναι πιο παλιά και δεν έχουν απαιτήσεις. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, εδώ σφίγγουμε λίγο τα standoffs. Εντάξει, το μέταλλο γενικά δεν είναι πολύ σκληρό, είναι ένα οικονομικό κουτί με ωραίο περιτύλιγμα, να το πω έτσι, με τα φωτάκια. Λοιπόν, τελείωσε και φέρνω τη μητρική. Εδώ είναι η μητρική μας. Έχω δει σε ποια σημεία θα βιδωθεί και έχουμε βάλει τα standoffs. Προσεκτικά εδώ πέρα να μπουν σωστά στα σημεία που θέλουμε και να βγουν στην πίσω πλευρά σωστά η εξώδη μας. Μπήκε και θα βάλουμε μια-δυο βίδες να σταθεροποιηθεί και έπειτα τις υπόλοιπες. Προτού σφίξω τις βίδες, να τονίσω ένα θέμα, να το πω έτσι, που έχει το συγκεκριμένο κουτί, που το είχε και το Cylon που είχα δείξει στο PC Build με τα 550 ευρώ πέρυσι. Εδώ πέρα στην πάνω πλευρά, που είναι να περάσουμε το οκτάπινο, τέλος πάντων, τη δεύτερη τροφοδοσία, δεν έχει αρκετό χώρο. Για να το περάσουμε πρέπει να έχουμε βάλει το τροφοδοτικό και να μην σφίξω τη βίδα, διότι εδώ πέρα πρέπει να χαλαρώσω τη μητρική, να περάσω το οκτάπινο και έπειτα να τη βιδώσω και να το κουμπώσω. Δεν είχε γίνει σωστή πρόβλεψη, δεν έχει πολύ χώρο και απλά γι' αυτό σας το τονίζω τώρα. Αν διαλέξετε αυτό το κουτί ή αντίστοιχο κουτί όπως το Cylon, πρέπει να το δείτε, αν θέλετε δηλαδή να κάνετε προσεκτικό cable management από την αρχή, προτού σφίξετε τη μητρική πάνω στο κουτί, να περάσετε το καλώδιο από πριν. Οπότε και εγώ τώρα προτού σφίξω την πάνω βίδα, θα τη χαλαρώσω, θα κουνήσω λίγο τη μητρική να περάσω το καλώδιο. Ωραία, τώρα που πέρασα το πρώτο το οκτάπινο, μπορώ να σφίξω και τις υπόλοιπες βίδες. Βάλαμε τη μητρική, θα βάλουμε και τον SSD μας να τον βιδώσουμε εδώ πέρα, τώρα που είναι ανοιχτό και προτού περάσουμε τα καλώδια. Crucial BX500 είναι 480 GB SSD δίσκος. Η Crucial είναι αρκετά ποιοτική εταιρεία. Να τονίσω ότι αυτό το κουτί προφανώς και δεν έχει θέση για να βάλετε κάποια συσκευή DVD ή CD. Πλέον στις μέρες μας δεν ξέρω κατά πόσο
χρειάζονται και χρησιμοποιούνται. Εάν θέλετε να ρίξετε το κόστος, αν πάρετε κάποιο πιο οικονομικό κουτί, σίγουρα τα πιο οικονομικά και τα πιο φτηνά κουτιά έχουν θέση για τέτοιες συσκευές. Λοιπόν, θα βιδώσουμε τον SSD από την πίσω πλευρά, πρέπει να τον βιδώσουμε για να φαίνεται στην μπροστά. Λοιπόν, βιδώσαμε τον δίσκο, ήρθε η ώρα να βάλουμε και την μνήμη RAM. Εδώ τώρα για την μνήμη RAM, όπως είπα νωρίτερα, έχει δύο θέσεις η μητρική. Γι' αυτό και διαλέγουμε μία οχτάρα. Ναι, το ξέρω, δεν θα δουλεύει dual channel, μπορεί να έχουμε διαφορά στην απόδοση, όμως αφήνουμε το περιθώριο να μπορεί ο χρήστης εύκολα να το κάνει 16. Παίρνει άλλη μία τέτοια και τελειώνει. Δεν έχει σημασία, δεν αναφέρει κάτι το manual. Αν ανατρέξετε στο manual, δεν λέει ότι αν έχετε μία μνήμη πρέπει να μπει στην πρώτη ή στη δεύτερη θέση. Οπότε είναι θέμα καθαρά που βολεύει. Εγώ τώρα να πω την αλήθεια, επειδή δεν θέλω να είναι πολύ κοντά στην ψήθρα, θα το βάλω στη δεύτερη θέση. Έτσι και αλλιώς, όπως είπαμε, single channel είναι, δεν έχει διαφορά αν θα μπει στην πρώτη ή στη δεύτερη θέση. Εννοείται πως οι μνήμες, όλοι το ξέρετε, δεν μπορεί να μπει λάθος. Ωραία, μπήκε η μνήμη μας, οπότε τώρα θα βάλουμε τα καλώδια και θα βάλουμε και τον ανεμιστήρα τον έξτρα που έχω να βάλω και αυτό ήταν, δεν είναι κάτι άλλο. Αφαίρεσα τον ανεμιστήρα που έχει προεγκατεστημένο το κουτί και θα βάλουμε στη θέση του έναν οικονομικό ανεμιστήρα με φωτάκια. Είναι έτσι σαν RGB τύπου, δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. Είναι ένα οικονομικό, θα το βάλουμε εδώ στην πίσω πλευρά να δώσει λίγο φως και που ξέρετε μπορεί να δώσει και λίγα παραπάνω FPS. Γιατί ως γνωστόν τα φωτάκια δίνουν παραπάνω FPS. Εννοείται πως τον πίσω ανεμιστήρα τον βάζουμε με φορά προς τα έξω ο αέρας. Η πίσω και η πάνω πρέπει να έχουν φορά προς τα έξω, δηλαδή να διώχνουν αέρα, όχι να βάζουν. Και επίσης τώρα διάλεξα να το βάλω σε αυτή τη θέση, διότι και λόγω του plexiglass θα φαίνεται. Ωραία, βάλαμε τον πίσω. Τώρα τον ανεμιστήρα που περίσσεψε, να το πούμε, θα τον βάλουμε στην μπροστά πλευρά να μας βάζει λίγο αέρα μέσα. Να πω την αλήθεια, στο μπροστά μέρος το κουτί δεν έχει κάποια σίτα ή κάποιο φιλτράκι τέλος πάντων. Οπότε γενικά θα βάζει αρκετή σκόνη μέσα. Εγώ θα το βάλω βέβαια στην πιο κάτω πλευρά, να φυσάει λίγο και προς το τροφοδοτικό και εδώ προς τον δίσκο. Δηλαδή δεν θα το βάλω στο τέρμα πάνω σημείο, θα το βάλω λίγο πιο χαμηλά. Στο μπροστά τώρα μέρος ο ανεμιστήρας πρέπει να είναι σε σημείο έτσι ώστε να βάζει αέρα. Να βάζει τον κρύο αέρα που τίθεται και σιγά σιγά ο ζεστός αέρας να βγαίνει προς τα έξω. Δηλαδή να έχουμε ένα καλό airflow, ροή του αέρα δηλαδή. Εδώ τώρα για να τον βιδώσω τον ανεμιστήρα πρέπει να αφαιρέσω το μπροστά πλαστικό. Είναι ένα τυπικό κουτί όπου κουμπώνει τέλος πάντων πολύ εύκολα το μπροστά μέρος και αποκαλύπτεται εδώ το κενό όπου μπορούμε να βιδώσουμε τον ανεμιστήρα μας. Εγώ θα τον βάλω εδώ στο χαμηλό, εδώ όχι, θα τον βάλω στη μέση. Θα τον βάλω στη μέση καλύτερα. Έτσι και μηχανικούς δίσκους να φυσάει χαμηλά δεν έχουμε. Οπότε εδώ πέρα θα βάλω τον ανεμιστήρα. Αν δεν θέλετε να βάλετε ανεμιστηράκι έξτρα, μην βάλετε. Δεν είναι ότι θα έχει και φοβερή ανάγκη να βάλουμε κάτι έξτρα. Θεωρώ ότι και αυτός ο ανεμιστήρας όταν θα ήταν πίσω θα έκανε τη δουλειά του κανονικά, έτσι. Μένει να το δούμε βέβαια και στην πράξη μετά, έτσι, όταν θα δουλέψει το σύστημα, εάν σηκώνει θερμοκρασίες, αν και δεν το νομίζω. Ωραία, μπήκε ο ανεμιστήρας μας. Εδώ αν δούμε έχει θέσεις για άλλους δύο, δηλαδή 3 δωδεκάριδες ανεμιστήρες συνολικά και άλλους 2 στο πάνω μέρος και έναν στο πίσω, δηλαδή συνολικά 6 ανεμιστήρες. Από ό,τι βέβαια βλέπω το κουτί έχει και εδώ στην κάτω πλευρά, δηλαδή συνολικά μπορούμε να βάλουμε μέχρι 3 και 3, 6 και 2, 8 ανεμιστήρες. Βέβαια εντάξει, με 8 ανεμιστήρες σε ένα τόσο μικρό κουτί δεν ξέρω μετά τι θα γίνει. Πιο πολύ θόρυβο θα κάνει παρά δουλειά. Το καλό που έχει το καπάκι είναι ότι βγάζοντάς το έχει μόνο το καλώδιο που τροφοδοτεί την RGB, την λεντοτενία που έχει εδώ μπροστά. Δεν έχει όλα τα υπόλοιπα καλώδια, καθώς όπως είδαμε στην αρχή οι θύρες εδώ πέρα είναι στο κομμάτι του σασί και όχι του έξτρα του μπροστινού του πλαστικού. Λοιπόν, τώρα εγώ έχω συνδέσει τα ρεύματα, θα κάνω ένα cable management και είμαστε έτοιμοι. Όλα τα καλώδια τα έχω βάλει, το μόνο που μας μένει είναι να συνδέσω τα καλωδιάκια που είναι για τα κουμπιά και για τις ενδείξεις μπροστά. Αυτά το έχω πει σε όλα μου τα βίντεο, μπορείτε να ανατρέχετε
στο manual της μητρικής. Στη συγκεκριμένη μητρική βέβαια πρέπει να το δείτε online. Μπορείτε να σκανάρετε το QR code που έχει εδώ μπροστά και να δείτε αναλυτικά. Όπως έχω πει, τα γραμματάκια όπως τα γράφει, αν τα βάλετε προς την κάτω μεριά, συνδέονται σωστά. Είναι στο κομμάτι αυτό εδώ στο άσπρο, είναι στο αριστερό τμήμα. Μας αναγράφει εδώ front panel, F panel, και μας δείχνει ποιο είναι το reset, ποιο είναι το power, στο οποίο βέβαια είναι με τον πιο universal τρόπο τοποθετημένα. Δηλαδή στο 90 κάτι %, εγώ θα πω στο 95% των μητρικών η σύνδεση είναι η ίδια. Ωραία, μπήκαν όλα. Θα κάνω μία πρώτη δοκιμή να δω ότι όλα δουλεύουν και έπειτα θα κάνουμε το τελικό cable management και ολοκληρώσαμε. Έχουμε συνδέσει μία μικρή οθόνη εδώ που την έχω για τις δοκιμές, με το HDMI την έχω συνδέσει. Δεν μένει κάτι άλλο παρά να πατήσουμε το κουμπί. Ωραία, αυτό είναι. Βλέπουμε, μπήκαμε κανονικά, έχει μπει εδώ πέρα στις ρυθμίσεις του BIOS. Οπότε δουλεύει κανονικά, δεν μένει εγώ να κάνω κάτι άλλο, ένα τελικό cable management. Πρωτού βέβαια το κλείσω, να δούμε λίγο τι λειτουργίες έχει εδώ μπροστά το κουμπάκι. Έχει εδώ μπροστά, όπως είπαμε, το κουμπάκι το LED, όπου αλλάζει εδώ τα χρώματα. Κάνει κύκλο εδώ στις διάφορες λειτουργίες τους. Έχει εδώ κάποια αυτό που παίζουν τα RGB. Ωραία. Εντάξει, είναι λίγο εντυπωσιακό. Όσους αρέσουν τα φωτάκια και όλα αυτά. Αυτό ήταν, ολοκληρώσαμε το νέο μας PC Build, ένα PC Build που απευθύνεται σε φοιτητές και μαθητές. Να ξανατονίσω ότι αυτό δεν είναι ένα gaming PC Build. Μπορούμε πολύ εύκολα με μια προσθήκη μετέπειτα μιας κάρτας γραφικών και να προσθέσουμε και κάποια RAM ίσως και κάποιο παραπάνω δίσκο, να μπορούμε να το κάνουμε ένα gaming PC. Ας συνοψίσουμε όμως τα κομμάτια τα οποία χρησιμοποίησαμε. Χρησιμοποίησαμε έναν επεξεργαστή από την Intel, είναι ο νέος i3 10100 10ης γενιάς, socket 1200, είναι ένας τετραπύρινος με 8 threads, είναι στα 65W. Για τη γενική χρήση που τον θέλουμε είναι μια χαρά. Συμπεριλαμβάνει ενσωματωμένα γραφικά της Intel Ultra HD Graphics 630. Για γενική χρήση, όπως είπαμε, όχι για gaming, είναι μια χαρά. Ο επεξεργαστής μπήκε πάνω σε μια απλή μητρική socket H410M από την Gigabyte. Είναι μια απλή και οικονομική μητρική που όμως θα συνεργαστεί άνετα και άριστα με τον επεξεργαστή που έχουμε διαλέξει. Στο σύστημά μας βάλαμε 8 GB μνήμη DDR4 στα 3200 MHz, είναι από την Patriot, είναι η σειρά Viper Gaming. Διαλέξαμε ένα ντυμάκι και όχι δύο, καθώς η μητρική έχει δύο θέσεις μόνο. Δεν θέλαμε να καταλάβουμε και τις δύο θέσεις βάζοντας 4 και 4. Βάλαμε ένα ντυμάκι των 8, ας δουλέψει single channel, αφήνοντας όμως το περιθώριο μελλοντικά ο χρήστης να το αναβαθμίσει στα 16. Κάρτα γραφικών ξεχωριστή δεν έχει, όπως είπαμε ο επεξεργαστής συμπεριλαμβάνει τα ενσωματωμένα γραφικά. Χρησιμοποιήσαμε στον αποθηκευτικό χώρο έναν SSD δίσκο από την Crucial, είναι ο BX500, είναι στα 480 GB και το σύστημά μας το τροφοδοτήσαμε με ένα τροφοδοτικό της Zalman, είναι το Gigamax 650W με επιστοποίηση 80+ bronze. Είναι πολύ περισσότερα από τα watt που στην πραγματικότητα χρειάζεται το σύστημά μας, όμως έχουμε την δυνατότητα μελλοντικά να αναβαθμίσουμε το σύστημά μας κρατώντας το ίδιο τροφοδοτικό. Και όλα αυτά που σας είπα τα βάλαμε σε ένα κουτί της Aerocool, είναι το Bolt. Ένα απλό αλλά με έτσι λίγο ωραίες λεπτομέρειες κουτί. Και έτσι, για να του δώσουμε μία μικρή πινελιά παραπάνω και λίγο φως, βάλαμε και έναν πολύ απλό ανεμιστήριο δωδεκάρι με έτσι διάφορους φωτισμούς, οι οποίοι βέβαια δεν ελέγχονται, έτσι είναι όπως το βλέπετε. Προτού κάνουμε την αποφώνηση, να επαναλάβω ότι λεπτομέρειες για τα εξαρτήματα τα οποία χρησιμοποίησα θα σας έχω κάτω στην περιγραφή, όπως θα σας έχω και εναλλακτικές προτάσεις βασισμένες βέβαια σε αυτό που χρησιμοποίησα, έτσι ώστε να σας βγει λίγο πιο χαμηλά. Να επαναλάβω ότι οι τιμές που θα δείτε από κάτω αφορούν μόνο στα εξαρτήματα. Εάν αυτό το σύστημα το φτιάξετε μόνοι σας, εντάξει, μπορεί να είναι εκεί γύρω οι τιμές. Εάν αυτό το σύστημα πάτε να το αγοράσετε από κάποιο κατάστημα ή ζητήσετε από κάποιον να σας το φτιάξει, το κόστος θα είναι λίγο παραπάνω. Επίσης, προσέξτε καθώς αγοράζετε τα προϊόντα να δείτε ποια καταστήματα τα έχουν έτοιμο παράδοτα. Προφανώς
το κατάστημα που μπορεί να το έχει έτοιμο παράδοτο να το έχει και λίγο πιο ακριβό. Ενώ αυτό που το έχει πιο οικονομικά, πιο φθηνή τιμή τέλος πάντων, το οποιοδήποτε κομμάτι, να είναι διαθέσιμο σε 30 μέρες. Τώρα, αν μπορείτε να περιμένετε 30 μέρες για να πάρετε κάτι πιο οικονομικά, αντί για να το πληρώσετε λίγο πιο ακριβά και να το πάρετε άμεσα, είναι δικό σας θέμα. Από εδώ και πέρα είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση του λειτουργικού συστήματος της επιλογής μας. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο μας για σήμερα. Ένα νέο PC που απευθύνεται σε φοιτητές και σε μαθητές. Ένα PC build το οποίο δεν είναι gaming, το ξανατονίζω. Είναι όμως μια ισχυρή μονάδα που κάνει όλες τις υπόλοιπες δουλειές μια χαρά. Αν σας άρεσε το βίντεο μας, κάντε ένα like. Αν έχετε εντυπώσεις, ερωτήσεις αλλά και παρατηρήσεις, μπορείτε να μας αφήσετε κάτω στα σχόλια. Αν έρχεστε πρώτη φορά στο κανάλι μας, εδώ από κάτω θα βρείτε το κουμπί για να κάνετε εγγραφή. Ενεργοποιήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα ανεβάζουμε τέτοια βίντεο και όχι μόνο. Καλή σχολική και ακαδημαϊκή χρονιά σε όλους και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.